Ονομάζομαι Στάμους Ιωάννης, κατάγομαι από τη Σπαρτιά στη Λίδος και είμαι επαγγελματίας τραγουδιστής για 45 περίπου χρόνια. Συνεργάστηκα με τον Ντίνο, το Σκορδί, μια τετραετία. Οργώσαμε όλη την ορεινή Φωκίδα και όχι μόνο. Έχω πολύ καλές αναμνήσεις και με μεγάλη ευχαρίστηση και με συγκίνηση τα λέω αυτά τώρα, γιατί με τον Τίνο ήμασταν σαν πατέρας και γιος. Ήταν άνθρωπος χαμηλών τόνων, δεν υβρίαζε ποτέ, δεν τον είχα δει ποτέ από τον Τίνο υβριασμένο. Είχε πολύ καλές σχέσεις με τον κόσμο και ήταν πολύ αγαπητός. Όταν μιλάμε για αγαπητός, ο κάθε ένας περνούσε από το πανηγύρι, έπρεπε να χαιρετήσει τον Τίνο. Και πολλές φορές δεν τον χαιρετάγαν με το όνομά του, τον χαιρετάγαν «Γεια σου Πλάτανε». Αυτό ήταν το παρατσούκουλι του, ας πούμε. Γιατί ήταν πάντα όρθιος στο πάλκο, αγέροχος. Καταρχήν, ο Σκορδής ήταν 100% δημοτικό όργανο. Καθαρό όμως δημοτικός. Το παίξιμό του δεν είχε μέσα ξενόφερτα φαινόμενα και ήχους. Η μουσική του ήταν, ναι, η μουσική του, το παίξιμό του ήταν άκρως παραδοσιακό. Ρουμελιώτικο δηλαδή. Ρουμελιώτικο και όχι μόνο, και υπηρώτικα έπαιζε, και ρουμελιώτικα και νησιώτικα, ό,τι έχει σχέση με την παράδοση. Θυμάμαι το ύφος του. Ακούραστος, όρθιος, σπανίως καθόταν σε καρέκλα. Έπαιζε πάντα όρθιος. Και ήταν ένας ήρεμος παίκτης, καλόβουλος, έκανε τα χατήρια του κόσμου, των θαμώνων που ερχόταν για διασκέδαση, πάντα με το χαμόγελο, πάντα με καλοδεχούμενος, πάντα καλοδέχονταν και τον κόσμο. Τον χαιρετάγαν, τους χαιρετούσε, εγκάρδια. Ο Ντίνος αντιμετώπιζε τους θαμώνες με έναν τρόπο γλυκό, να το πω έτσι πιο λαϊκά. Ποτέ δεν είχε την παραμικρή προστριβή, ασομή ή ενόχληση από πελάτη. Παρόλο το ότι δίναμε σειρές τότε για το χορό, είναι σε πολλές περιπτώσεις που τους άφηνε ο Ντίνος και κανονίζαν τη σειρά μόνοι τους. Τελείωνε μία η παρέα, σηκώνονταν άλλη. Δεν συμμετείχε καθόλου. Λέει, κανονίστε μόνοι σας. Εγώ εδώ είμαι, για σας ήρθα, για σας θα παίξω. Και δεν ενοχλούταν και ήταν όλοι ευχαριστημένοι. Πάρα πολύ. Όλη η μουσική που δουλεύαμε τότε και δουλεύαμε, όπως είπες, με το φιλοδόρημα. Ο καθένας παρήγγειλε, πλήρωνε αυτό που νόμιζε ότι μπορούσε και είχε την επιθυμία του, το τραγούδι της αρισκίας του. Σαν επαγγελματίες όμως παρακολουθάγαμε όλοι το χορευτή στα πόδια. Και αυτό ήταν ένα προνόμιο, να χορεύει καλά ο χορευτής. Είναι χορευτές που χορεύουν γρήγορα. Δηλαδή είναι άλλοι χορευτές που χορεύουν αργά. Έπρεπε να τον πάμε στα δικά του μέτρα. Και αυτό το κάθε χορευτής το ευχαριστιέταν. Έλεγε, εγώ πήγα στο Σκορδί, ας πούμε, στο Στάμο, χόρεψα, μην κάνεις κουβέντα και τι ωραία μου παίξαν τα παιδιά, να πούμε, και τι ωραία που γλέντισα. Είχε να κάνει. Και ήταν και διάφορο δικό μας. Δηλαδή, τον ευχαριστούσαμε και μας έδωνε και άλλο φιλοδόρημα, ας πούμε. Ασφαλώς και τώρα έχουμε Μερακλείδες και τώρα έχουμε
ανθρώπους που αγαπούν τη δημοτική μουσική και με μεγάλη ευχαρίστηση, από καρδιάς το λέω, παρατηρώ ότι κάθε χρόνο αυξάνεται δηλαδή η στροφή αυτή προς το δημοτικό και στους νέους. Η νεολαία χορεύει πάρα πολύ καλά τα δημοτικά και τα θέλει. Αλλά τώρα γίνεται, ας πούμε, είναι συλλογικά. Ξεκινάει συγκρότημα, η ορχήστρα κάνει ένα πρόγραμμα, σηκώνονται όλοι, χορεύουν, δεν υπάρχουν οι επιθυμίες, δεν υπάρχουν οι παραγγελίες, δεν υπάρχει το λεγόμενο φιλοδόρημα. Και κάποια στιγμή, ας πούμε, 4 ώρα, 5 το πολύ, σταματάει το γλέντι. Τότε εμείς ξεκινάγαμε μετά τον Εσπερινό, τελειώναμε, έβγαινε ο ήλιος, μας έκαιγε και σταματάγαμε. Και δεν προλαβαίναμε να σταματήσουμε σε κάποια χωριά, πώς ήταν η Καστριώτσα. Όταν σχόλαζε η εκκλησία το πρωί της Παναγίας, γινόταν βαφτίσεις. Και είμαστε στημένοι πάλι στο πάλκο. Να εξυπηρετήσουμε τις βαπτίσεις. Βγαίναν αυτοί που βαπτίζαν και είχαν τους καλεσμένους τους, τρώγαν, πίναν και θέλαν να γλυδίσουν την ημέρα. Δεν προλαβαίναμε να γλυδίσουμε τους ανθρώπους αυτούς που είχαν τα οικογενειακά γλέδια, ξεκινάγαμε πάλι για το πανηγύρι, το βραδινό. Την άλλη μέρα το πρωί πάλι, να πάρει ο ήλιος. Ασταμάτητα. Δεν τους θυμάμαι βέβαια όλους με αυτούς που συνεργάζονται, από τους πιο πολλούς. Βιολί παίρναμε τον Μωραΐτη, τον Νίκο, μια τραγουδίστρια, πολύ καλή τραγουδίστρια κοπέλα, η Γιώτα, δεν τη θυμάμαι στο επίθετο. Η Παπακοστοπούλου. Παπακοστοπούλου πρέπει να λιγόταν, ναι. Πλήκτρα είχαμε από εδώ το Γιαννάκη του Δημητρίου και θάρα παίρναμε πολλές φορές και τον Νίκο τον Κούρλια από τη Λαμία. Μηχανήματα είχα δικά μου τότε, που τα άστινα, ας πούμε, και παίζαμε. Είχα Ντενακόρτ είχαν. Καλά μηχανήματα για την εποχή, έτσι. Ήταν τα καλύτερα για εκείνη την εποχή. Πολλές φορές, ναι, ο κόσμος ήθελε να ακούσει τον Κώστα να τραγουδάει, τον Τίνο. Αλλά πολλές φορές πάλι από ανάγκη, γιατί κάποια τραγούδια που εγώ δεν τα ξέρα, τοπικά τραγούδια που ζητάγαν και δεν τα ξέρα και τα τραγουδούσε ο ίδιος. Και μείναν και σε μένα, τα άμαθα κι εγώ. Στην πορεία τα έλεγα, δηλαδή για μένα ήταν και δάσκαλος ο Ντίνος. Θα σου πω παράδειγμα, ας πούμε, τη Στρώμη ποιος την έκαψε, εγώ δεν το είχα ξανακούσει το τραγούδι. Το ζητήσαν την Καστριώτισσα και το τραγούδισε ο Ντίνος. 1, 2, 3 φορές το πήρα κι εγώ. Και πολλά άλλα τραγούδια, ας πούμε, τοπικά της Φωκίδος εκεί. Λιδωρικιώτισσα, ναι. Και άλλα, ας πούμε, τραγούδια που δεν τα ήξερα και τα τραγουδούσε ο Ντίνος και σιγά σιγά τα αφομοίωνα. Και είχε φωνή... Είχε φωνή καλή, η φωνή του είχε όγκο. Και ήταν και ακούραστος και στο κλαρίνο. Αφού ξεκινάγαμε μετά τον Εσπερινό, στο πανηγύρι και τελειώναμε το πρωί με ήλιο. Ναι, κάποιες στιγμές αστευόμασταν και όλα, λέγαμε και τα αστεία μας, αλλά ήταν άνθρωπος όμως σοβαρός και αξιοαγάπητος με τον κόσμο. Δεν είχε ποτέ ούτε την παραμικρή προστριβή αλλά ήταν πρώτα όλοι σε όποιο χωριό και να παίζαμε, τον ξέραν όλοι και από την καλή και από την ανάποδη που λέμε. Και τον σεβόντουσαν όλοι, μικροί μεγάλοι. Ήταν στιβαρός σαν άνθρωπος, σαν χαρακτήρας. Αξιοαγάπητος άνθρωπος, λέω.
και τι να πρωτοθυμηθώ. Πολλά θυμάμαι, δεν λέγονται αυτά, δεν μπορείς να τα πεις με λόγια. Είναι συναισθήματα τόσο καλά, τόσο υπέροχα. Εγώ συγκινούμαι που μιλάω για τον Τίνο. Νιώθω μέσα μου σε μια ανατριχύλα. Βεβαίως. Και αυτό και μου στάθηκε και με προτίμησε να με πάρει στην Αθήνα και με ήθελε. Ήρθε 2 φορές με το αφεντικό, τον Γελιπούρη, στο κόμμα στο σπίτι, το φθινόπωρο, για να με πάρει στην Αθήνα. Βέβαια, ήταν δύσκολα για μένα τότε να ξεριζώσω. Είχα 2 γερόντους γονείς στο άλλο το χωριό, μικρό παιδί εδώ, και τότε τα μαγαζιά δεν δούλευαν Παρασκευή, Σάββατο, όπως δουλεύουν τώρα. Τότε δούλευαν κάθε βράδυ. Έπρεπε να αλλάξω σπίτι, να φύγω από τη Λαμία και να μεταφερθώ οικογενειακό στην Αθήνα. Και μου ήταν δύσκολο. Και αυτό βέβαια, αν κατέβαινα τότε στην Αθήνα, θα ήμουν καλύτερα τώρα. Θα ήμουν πολύ διαφορετικά. Εμένα με αγαπούσε δηλαδή ιδιαίτερα από τους άλλους μουσικούς, γιατί και εγώ τον σεβόμουν πάρα πολύ. Γιαννάκη και Γιαννάκη με λέγει εμένα. Γιαννάκη και Γιαννάκη. Τι θες να φας, τι θες να πιείς, τι θες να... απ' όλα. Δηλαδή, γι' αυτό σου είπα το πιο νωρίς ότι εγώ με τον Τίνο ήμασταν σαν ένα είδος πατέρας και γιος. Άκου να σου πω τώρα. Πάνω αυτό το θέμα είναι μια άλλη συζήτηση τεράστια να την κάνουμε. Θα μπούμε μέσα σε δισκογραφικές, θα μπούμε μέσα σε συμφέροντα, θα μπούμε μέσα σε λαδώματα, μέσα σε βίσματα. Κατάλαβες. Είναι μεγάλο το θέμα αυτό. Εγώ που έκανα δισκογραφία, μου απαγόρευε η εταιρεία να πω Τσάμικα, δημοτικός τραγουδιστής. Μου λέει, όχι, θα πεις μόνο τα σιρτά. Τσιφτετέλια τι έχεις. Γιατί αυτά φεύγουν τώρα, αυτή την εποχή. Δηλαδή, πάμε στην εμπορικότητα. Με τα 1000 ζόρια, το είπα να σου πω, εγώ είμαι δημοτικός τραγουδιστής, θα βγω αύριο στη Ρούμελ. Θα μ' ακούσουν, θα πούνε, ρε, Κωστάμος, ένας τραγουδιστής καλός. Τσάμικο να ακούσουμε. Δεν θέλω να τα χαρακτηρίσω τα κάποια τραγούδια, γιατί για μένα όλα τραγούδια είναι. Αλλά εμείς είμαστε δημοτικοί, παραδοσιακοί, εγώ, έτσι. Και θέλω να μείνω εκεί. Κάναμε και κάτι στο Μαυρολιθάρι, εκτός το πανηγύρι, κάναμε και κάτι εξτρά εμφανίσεις. Κάτι γιορτές γερόντων, κάποια πράγματα τέτοια. Για το σύλλογο παίξαμε πολλές φορές. Ήταν διαφορετικές εποχές. Τότε ο άλλος δεν σκεπτόταν να γεμίσει το ρεζερβάρ και να έρθει στο Βιτζίνα και να έρθει στο Μαυρολιθάρι. Τώρα το σκέπτεται. Κατάλαβες. Ήταν άλλα τα λεφτά τότε με την δραχμή και άλλα τώρα. Τα πανηγύρια δηλαδή στην εποχή εκείνη ήταν πολύ διαφορετικά σε σχέση με τώρα. Μέρα με τη νύχτα. Τον έπαιρνε ο Τίνος στον κόσμο. Δεν λέω ότι τα άλλα τα μαγαζιά ήταν άδεια. Φέρε πίνα από πάνω και στο Θήμιο. Δεν ξέρω αν το είχε ο Θήμιος τότε ή αν το είχε κανένας άλλος. Δούλευε το μαγαζί αυτό. Είχε τον κόσμο του, ας πούμε. Το άλλο εκεί στον Πλάτανο, θυμάμαι, έπαιρνε σχήμα το Σκόπα, του Γιώργου. Φίλος καλός ο Γιώργος και καλός τραγουδιστής. Αλλά κατά τις 2 η ώρα μου κούναγε το χέρι από τον δρόμο. Αχ, τι μου έκανες. Ναι. Βέβαια. Όχι εγώ, ο Σκορδής έλεγα εγώ. Βέβαια. Θα σου λέω, ήταν τόσο πολύ αγαπητός ο Δίνος που όποια να συνόμασταν, κόσμος έτσι. Βέβαια.
παίζαμε παραδοσιακά τραγούδια από όλες τις περιφέρειες. Εκτός ποντιακά βέβαια και κρητικά, έτσι. Ναι. Λοιπόν, μέχρι και θρακιώτικα παίζαμε. Ναι. Κάποια κομμάτια μου ζητάγαν. Υπηρώτικα, τραγούδια αργά του Αγρινίου, ρουμελιώτικα, θεσσαλιώτικα που και από τη Θεσσαλία. Αλλά πάντα όμως στα πλαίσια της παράδοσης, έτσι. Ναι. Νησιώτικα λέγαμε πολλά. Βέβαια. Στην ορεινή Φωκίδα και γενικά στα χωριά αυτά, ας πούμε, χορεύουν το τσάμικο, ας πούμε, το χορεύουν γρήγορα σε σχέση. Ναι, όλη η Φωκίδα, ειδικά η ορεινή Φωκίδα, όλη χορεύει γρήγορα. Το χορεύουν δηλαδή, κοίταξε να δεις. Γρήγορα, όχι γρήγορα. Δεν είναι γρήγορα. Αυτός είναι ο κανονικός ρυθμός, όπως χορεύει η ορεινή Φωκίδα. Αυτός είναι ο ρυθμός του τσάμικου. Ναι. Δεν είναι να κρέμεσαι μια ώρα από το μαντίλι. Και άλλοι να περιμένουν πίσω να διαβάζουν εφημερίδα. Και είναι ένα χέρι, ένα πόδι. Έτσι είναι ο τσάμικος. Πώς είναι ο σχολικός. Πώς είναι αυτό που παίζουν ας πούμε, τα χορευτικά των παιδιών, τα παιδιά των συλλόγων. Ναι. Αυτή είναι η πραγματική ρυθμή. Με παίρνει τηλέφωνο κάποια φορά. Μου λέει πάρε έναν κιθαρίστα, τα μηχανήματα και θα έρθει στον Πανουριά. Μου λέω τι έχουμε Ντίνο. Μου λέει πανηγύρι. Υπέθεσα ότι θα έχει κι άλλος από την Αθήνα. Πάω, με περίμενε. Θα σε περιμένω εγώ μου λέει στον δρόμο. Μόλις μπήκα στο χωριό στον Πανουριά και πρωτού πάω στην πλατεία κάτω, ήταν μπροστά με, σταμάτησε. Μου λέει μπες μέσα. Ήταν ένα μαγαζί και ήταν σε όροφο. Θυμάμαι πολύ καλά, ήταν σε όροφο. Στην πλατεία κάτω ήταν η Βουτέη, Σοφία, ο Βότας, με συγκρότημα 8-9 άτομα. Κλαρίνο ποιος ήταν εκεί? Δεν θυμάμαι ποιον είχαν, πρέπει να είχαν τον Παρπαγιάννη την Κούπα. Πρέπει να είχαν τον Παρπαγιάννη, γιατί ήταν από εκεί ο Κούπας. Ήταν από εκεί ο Κούπας. Και εκείνος αξιόλογο και παραδοσιακό κλαρινό. Να λέμε και τα λέμε και αυτά, έτσι. Λοιπόν, το που τον γνώρισα προσωπικά και κάνα 2 φορές συνεργάστηκα. Λοιπόν, καλή ψυχούλα ήταν και ο Παρπαγιάννης. Τέλος πάντων, να σου πω τώρα με τον Τίνο. Ανέβασε, μου είχε πει στο τηλέφωνο 2 ηχεία, θα πάρεις τίποτα άλλο. Λέει, είμαστε σε κλειστό χώρο, μου είπε. Πράγματι, ανέβασα και πήρα τον Νίκο τον Κούριλια, τη Λαμία. Καλός κιθαρίστας, καλός μουσικός, αξιόλογος κι αυτός. Είχε και έναν άλλον γεροντάκο εκεί με μια κιθάρα. Πρέπει να ήταν να κολλείονταν με το μαγαζί ο άλλος. Και δεν τον απέρριπτε ο Ντίνος. Ο Ντίνος σου είπα ήταν ψυχή καλή. Δεν ήθελε το κακό κανενός. Όπου μπορούσε να δώσει έδωνε. Λοιπόν, ανεβάσαμε πάντα μηχανήματα, λέω Ντίνο. Πανηγύρα, 3 άτομα είμαστε. Να μην έχουμε μια αρμονία, ένα ακορντιόν, να μην έχουμε μια drums, τέλος πάντων, αν όχι drums, να έχουμε ένα τουμπριλέκι. Πώς θα δουλέψουμε έτσι? Στεναχωριέσαι ρε Γιάννου μόλι. Γιαννάκη μου λέει, μη στεναχωριέσαι Γιαννάκη. 3 μας θα καθαρίσουμε, άστο και ο Μπάρπας λέει, να πούμε ότι μπορεί θα κάνει κι αυτός. Λοιπόν. Αλλά εγώ, εσύ και ο Νίκος λέει, θα είμαστε το συγκρότημα. Σε πληροφορώ ότι τον κόσμο τον πήρε όλον ο Ντίνος. Όλη τη δουλειά την πήρε ο Ντίνος. Και ήμασταν 3 άτομα συγκρότημα ήμασταν. Παίρναμε καλά λεφτά και αξία τα λεφτά. Παίρναμε πολύ καλά Εσύ έπαιρνες κι άλλο μερίδιο για τα μηχανήματα? Ναι, μου βγάζει, ναι, συμβουλικά τότε, ας πούμε, όχι συμβουλικά, μου βγάζει και περισσότερο από ό,τι βγάζανε εδώ, ας πούμε, στη Λαμία, ξέρω εγώ τι. Αν εδώ έπαιρνα τότε 1,5 χιλιάρικο για το μηχάνημα, τη βραδιά, ο Ντίνος μου έδωνε 2,5-3. Αναλόγως που δουλεύαμε κιόλα, έτσι, πώς δουλεύαμε. Βέβαια. Γιατί αυτή ήταν η τιμή τότε. Νοικιάζαμε από τις αποθήκες μηχανήματα με 1.000-1.500 ευρώ δραχμές τη βραδιά. Εμένα μου έβγαζε 2.500-3.000 ο Ντίνος. Πάρε μου λέει
Και για τις βενζίνες, πάρε και για το μηχάνημα. Ήταν σε αυτά ήταν πολύ δίκαιος. Πολύ δίκαιος και φιλότιμος άνθρωπος, πολύ. Μας κερνούσε ο κόσμος, τους κέρναγε ο Κουντίνος, κέρναγε πολλές παρέες, φωνάζει το μαγαζί, δώσε εκεί. Είχε, πώς σας το πω, ήταν σαν οικογένεια με όλο τον κόσμο, ρε παιδί μου. Έβλεπες τώρα μια πλατεία κόσμου τώρα να έχει 500, 600, 700 άτομα. Λοιπόν, λες και ήταν μια οικογένεια με τον Τίνο. Λες και τον είχαν όλοι, ας πούμε, αδερφό ή πατέρα. Τέτοιο σεβασμό. Εγώ θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, αν και είναι κλιπών ο Ντίνος, σε αυτόν, αλλά και θα ήθελα ένα μεγάλο ευχαριστώ στους συντοπίτες Μαυρολιθαρίτες και γενικά στην ευρύτερη περιφέρεια του Ρωνής Φωκίδος, που τόσο πολύ με αγάπησαν και εμένα και έζησα κοντά τους την παράδοση όπως πρέπει. Αυτά ήθελα να πω. Ας τον συγχωρέσει ο Θεός για οτιδήποτε και να είναι ελαφρύ το χώμα που τον σκέπασε, δροσερό. Ωρε σήκωσα πάχα άνω Γιάννο μου, ωρε και μην βαριό κύμα, άσε βρέχιουρα, άιντρε βρέχιουρα, ανός Γιάννο και βρέχεσαι. Ωρε βρέχει ουρανός και βρέχεσαι. Χιονίζει θα κρυώ όσοι στα σούβρα, άιντρε θα σούβρα ακούνε Γιάννο μου ουτάρματα. Ωρε θα σου βραχούνε τα αρμάτα και τα χρυσά κουμπιά ασού και τάση, άιντρε και τάσηημένιος Γιάννο μου ούτως πάθη.